Αγριάδα. Τα ριζώματα του γνωστού ζυζάνιου, κάθε κήπου και αγρού, φημίζονται για τη διουρητική τους ενέργεια, γι' αυτό χρησιμοποιούνται σε ψαμίαση και πέτρα στο νεφρό ή τη χολή. Οι σκύλοι και οι γάτες τρώνε φύλλα αγριάδας όταν νιώθουν την ανάγκη να κάνουν εμετό ή όταν δυσκολεύονται να ενεργηθούν. Αν δείτε άρρωστο σκυλί σε χωριό να τρέχει στα χωράφια, μάλλον για αγριάδα θα ψάχνει. Παλιότερα, σε εποχές έλλειψης σταριού, έκαναν αλεύρι από ρίζες αγριάδας και το ανακάτευαν με το αλεύρι του σταριού ή του κριθαριού για να κάνουν ψωμί. Αν ανακατωθεί με κριθάρι, δίνει πολύ καλή μπύρα, ενώ με ζύμωση ρίζας αγριάδας μπορεί να παραχθεί ινόπνευμα, άμυλο και μία ουσία που μυρίζει σαν βανίλια. Τα χρήσιμα μέρη της είναι τα ριζώματά της. Την βρίσκουμε καθώς φυτρώνει απρόκλητη σε κάθε χωράφι στο οποίο δεν έριξαν ζυζανιοκτώνα φάρμακα. Μπορούμε να ξεριζώσουμε όσοι θέλουμε Μάρτιο, Απρίλιο, Σεπτέμβρη και Οκτώβρη. Την πλένουμε για να καθαρίσει από τα χώματα, κόβουμε τα ριζώματα, τα δένουμε σε ματζάκια και τα κρεμάμε να ξεραθούν. Φυσικά μπορούμε και να αγοράσουμε ριζώματα αγριάδας από βοτανοπόλη φαρμακείο που διαθέτει βότανα. Οι δραστικές ουσίες είναι υδρογονάνθρακες 5%, τρικητίνη, αιθέριο έλαιο με αγριοπυρίνη, γλυκοβανιλίνη και ανόργανα άλατα. Επειδή η αγροπυρίνη που περιέχει αγριάδα είναι φυσικό αντιβιωτικό και μαλακτικό, χρησιμοποιείται με επιτυχία σε φλογώσεις των ουροποιητικών οδών όπως είναι η κιστίτιδα ή η ουρηθρίτιδα. Ως αντιφλογιστικό κάνει καλό στον νύκτερο, στην υπατήτιδα, τους πόνους των αρθριτικών, σε προβλήματα του στομαχιού και του εντέρου. Η σημαντικότερη όμως χρήση της αγριάδας είναι η διουρητική. Ο διοσκουρίδης, ο κουλπεπέρ και οι άλλοι τη συνιστούν για τις πέτρες των νεφρών, την ολιγουρία, τα αρθρετικά. Το έκχυμα της ρίζας συνιστάται από τον Μπορχέιβ για τον καρκίνο του ύπατος. Το αφέψιμά της καθαρίζει το αίμα και μαζί με γλυκόριζα είναι αντιπυρετικό. Σύμφωνα με τον Γάλλο γιατρό Γιάν Βαλνέτ, η αγριάδα έχει ευεργετική επίδραση στην έκρηση της χολής. Γι' αυτό την συνιστά στη χολοκυστίτιδα και στην χολαγγιίτιδα, οπότε προσθέτουμε στο αφέψιμα και γλυκόριζα. Είναι επίσης ανθελμινθικό, δηλαδή σκοτώνει παράσιτα του εντέρου. Οποιαδήποτε ποσότητα και αν βράσουμε δεν είναι επικίνδυνη. Ωστόσο, έχει αποδειχθεί ότι οι καλύτερες αναλογίες είναι αυτές που περιγράφω εδώ. Βράζουμε 30 γραμμάρια ριζώματα σε 1 λίτρο νερό. Το αφήνουμε να κρυώσει. Σουρώνουμε και πίνουμε από ένα ποτήρι ή φλιτζάνι. Πρωί, μεσημέρι και βράδυ σκέτο με άδειο στομάχι. Αλλιώς, μαζί με τα ριζώματα, βράζουμε και ίδια ποσότητα μουστάκια καλαμποκιού. Ένας άλλος τρόπος είναι να βράζουμε 30 γραμμάρια ριζώματα σε νερό για 1 λεπτό. Μετράμε από τη στιγμή που θα αρχίσει να κοχλάζει. Χύνουμε το νερό, κόβουμε τα ριζώματα σε κομματάκια και τα ξαναβράζουμε σε 1 λίτρο νερού μέχρι να εξατμιστεί ένα 20%. Τότε προσθέτουμε και 10 γραμμάρια γλυκόριζα. Αφήνουμε να κρυώσει, σουρώνουμε και το πίνουμε από 1 μέχρι 3 φορές την ημέρα νηστική. Αν οι πέτρες έχουν κατέβει από τα νεφρά στην ουροδόχο κίστη, αφού βράσουμε τα ριζώματα της αγριάδας 15 με 20 λεπτά, προσθέτουμε λίγη ρίζα από φραουλιά, ξινολάπαθα και μερικά φύλλα αγριμόνιου, τα αφήνουμε να βράσουν άλλα 5 λεπτά και όταν κρυώσουν σουρώνουμε. Για τις φλογώσεις του ουροποιητικού συστήματος βράζουμε από 20 γραμμάρια αγριάδας και γλυκόριζας για 20 λεπτά και αφού κρυώσει και το σουρώσουμε πίνουμε 3 ποτήρια τη μέρα πριν φάμε.